Ξεκινώντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Νίκο Κολοκάτση, συνεθελοντή μου στους Toastmasters, εθελοντή του Ιαπωνικού Φεστιβάλ που με πρότεινε, τους Toastmasters, που μου έδωσαν το θάρρος να βάλω όλες μου τις σκέψεις, τις σκέψεις μιας έφηβης σε αυτή την ομιλία. Πρέπει να σας πω ότι έχω τη δασκάλα μου, τη φιλόλογο, που έχω να δω από το Λύκειο. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Η γυναίκα αυτή πραγματικά έχει πολύ υπομονή μαζί μου. Γιατί εγώ ενώ διάβαζα ήμουν απέδευτη και κάθισε με πολύ υπομονή και πραγματικά με έστρωσε σε πολλά σημεία. Είμαι ευγνώμων που είναι και για αυτό που έχει κάνει για μένα και για το ότι ήρθε σήμερα. Επίσης, να ευχαριστήσω τον Πάνο Άγριο, την Ντορίτα Παπαθανασίου, τους ηθήνοντες αυτού του καταπληκτικού φεστιβάλ Γέφυρα μεταξύ των δύο χωρών, την Έλλη Κρυθαράκη για την άψογη επικοινωνία και την προβολή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και όλους τους εθελοντές και εθελόντριες για αυτή την καταπληκτική δουλειά. Ένα χειροκρότημα για τους εθελοντές και τις εθελόντριες. Ήταν το 1981 όταν στη χώρα μας ήρθε το Σογκούν. Μια αμερικάνικη σειρά βασισμένη στο ομώνυμο ιστορικό μυθιστόρημα του James Clavell με πρωταγωνιστές τον Richard Chamberlain και τον Toshiro Mifune. Ήμουν 4,5 χρονών. Στη μνήμη μου είναι ζωντανές σκηνές. Θυμάμαι την αυστηρότητα του Σογκούν, τον Σαμουράι. Θυμάμαι πως ένας άνθρωπος έχασε το κεφάλι του γιατί τόλμησε να κοιτάξει τον άρχοντα. Και θυμάμαι το άκουσμα της πρώτης λέξης που έμαθα στα Ιαπωνικά. Μίζου, νερό. Δεύτερη λέξη, χαταμότο, υψηλόβαθμος σαμουράι. Χρόνια αργότερα θα κρατούσα σημειωματάριο με όλα όσα μου άρεσαν από την Ιαπωνία. Για εμένα εκείνη η σειρά άνοιξε το δρόμο για την Ιαπωνία. Άρχισα με τα μανίας να βλέπω ό,τι υπήρχε στην ελληνική τηλεόραση σχετικά με αυτή τη χώρα. Και βέβαια, όποια ασπρόμαυρη ταινία με τον Toshiro Mifune έχει κυκλοφορήσει στην τηλεόραση, την έχω δει. Μου είχαν κάνει εντύπωση ότι τα πάντα είχαν κίνηση και ακινησία ταυτόχρονα. Είχαν την σταθερότητα του τελετουργικού και την αέναη κίνηση των ανθρώπων που πάντα θέλουν να βελτιώνονται. Ένας δεύτερος σταθμός ήταν το βιβλίο «Η Ιαπωνία Κίνα» του Καζαντζάκη. 6η Δημοτικού, 1η Γυμνασίου. Με ταξίδεψε στη χώρα και με μοίησε στο να δω πιο βαθιά την ψυχή της. Έγραφε ο Καζαντζάκης. Η Ιαπωνική ψυχή δέχεται πολύ εύκολα ξένες ιδέες. Δεν τις δέχεται δουλικά, αλλά τις αφομοιώνει. Η αφομοιωτική της δύναμη είναι μεγάλη. Άμα τις αφομοιώσει, τις εναρμονίζει με όλες τις προηγούμενες ιδέες της. Και έτσι οι νέες ιδέες αποτελούν πια με τις παλιές ένα μοναδικό, αρμονικό, αναπόσπαστο σύνολο. Αυτή η φράση κατοικούσε μέσα μου για χρόνια. Σύγκρινα πάντα την πατρίδα της καρδιάς μου, την Ιαπωνία, με τη φυσική μας πατρίδα. Και ο Καζαντζάκης μου έδειξε τον πρώτο δρόμο για τον Μπουσίντο. Και έγινα ένας αόρατος σαμουράι. Πάνω απ' όλα η τιμή και το χρέος. Η υπακοή τυφλή, όχι στον αυτοκράτορα, αλλά στις ανθρωπιστικές αξίες. Τόλμη, περιφρόνηση στο θάνατο. Πάντα να είσαι έτοιμη να πεθάνεις. Πειθαρχία ανήλαιη στο σώμα και στην ψυχή. Ευγένεια γλυκιά στους φίλους. Εκδίκηση σκληρή στους εχθρούς. Για μένα έγινε ο πιο όμορφος τρόπος να εκδικηθείς κάποιον που σε έθιξε είναι να φροντίσεις να μην του μοιάσεις. Του αυτοκράτορα και στοικού φιλόσοφου Μάρκο Αυρελίου. Τέλος, γενναιοδωρία. Η οικονομία είναι μία μορφή ανδρείας. Έτσι είχε παρουσιάσει ο Καζαντζάκης στον Μπουσίντο και εγώ το ενστερνίστηκα και το αφομοίωσα. Όλα αυτά με έκαναν να χτίσω
ψυχική αντοχή. Δεν θα είχε όμως καμία αξία για εσάς αν αυτό το προσωπικό αφήγημα δεν έπαιρνε και άλλες εκτάσεις. Ό,τι έβλεπα και άκουγα για την Ιαπωνία με έκανε να αναρωτηθώ γιατί οι Ιάπωνες του σήμερα συνεχίζουν να είναι μπροστά, να κρατούν τις αρχές τους. Τι κάνει τόσο πειθαρχημένο τον Ιαπωνικό λαό. Και εκεί εντόπισα με τα χρόνια ότι το προσωπικό αφήγημα είναι εθνικό. Άρχισα να καταλαβαίνω καθαρά. Κανένας λαός δεν γεννιέται πειθαρχημένος. Κανένας λαός δεν γεννιέται μεγάλος. Μεγαλώνει μέσα στις ιστορίες που λέει στα παιδιά του, στα πρότυπα που τιμά, στα μικρά πράγματα που θεωρεί αυτονόητα. Το προσωπικό αφήγημα όταν επαναλαμβάνεται από εκατομμύρια στόματα και πράξεις, γίνεται εθνικό αφήγημα. Στην Ιαπωνία, οι άνθρωποι ταυτίζονται με το εμείς. Βιώνουν αυτό που ο Μακρυγιάννης έλεγε, είμαστε στο εμείς και όχι στο εγώ. Η διαφορά των αρχαίων Ελλήνων, των Ελλήνων του Βυζαντίου με τους σύγχρονες Έλληνες, βρίσκεται στο εθνικό αφήγημα. Φαντάζεστε ότι θα μπορούσε να χτιστεί ένα κτίριο που να έχει τόσο τέλεια αρμονία με τη φύση, ώστε να μην μπορεί να τον κρεμίσει ο σεισμός και να χρειαστούν 9 χρόνια για την αναδόμησή του και πως οι άνθρωποι που σχεδίασαν και έκτισαν τον Παρθενώνα συνεννοήθηκαν. Αν τελικά δεν μπορούμε εμείς οι Έλληνες να συνεννοηθούμε μεταξύ μας, όπως λέει το σύγχρονο εθνικό αφήγημα. Στο βιβλίο «Η Ιαπωνία που μπορεί να πει όχι», τον Ακείο Μωρίτα και Συντάρο Ισιχάρα, που κυκλοφόρησε το 1990 από τις εκδόσεις Λιβάνι, και ναι, το βιβλίο που βλέπετε εδώ είναι από τότε και ναι, το διάβασα τότε, είχε ως κεντρικό μήνυμα, ιδιαίτερα από την πλευρά του Ισιχάρα, ότι η Ιαπωνία πρέπει να σταματήσει να λειτουργεί ως yes man των Ηνωμένων Πολιτειών και να αποκτήσει μια πιο ανεξάρτητη και ισότιμη στάση στις διεθνείς σχέσεις. Οι συγγραφείς υποστήριξαν ότι η ιαπωνική τεχνολογία και η βιομηχανική πειθαρχία της Ιαπωνίας είχε ξεπεράσει των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Ισιχάρα προκάλεσε αίσθηση υποστηρίζοντας ότι η Ιαπωνία θα μπορούσε να αλλάξει την παγκόσμια ισορροπία δυνάμεων, πουλώντας την τεχνογνωσία της, προηγμένα μικροτσίπ στη Σοβιετική Ένωση, αντί για τη ΣΥΠΑ. Το βιβλίο επικρίνει και διάφορες άλλες πρακτικές και πρέπει να σας πω ότι δημιουργήθηκε άλλος τότε στην Ιαπωνία. Εγώ βέβαια δεν ήξερα τίποτα. Εγώ απλά διάβασα το βιβλίο και μου έκανε εντύπωση. Δεν μας θυμίζει όλο αυτό κάτι βαθιά ελληνικό? Αυτόν τον πεισματικά ανυπότακτο τρόπο με τον οποίο εμείς οι Έλληνες σταθήκαμε απέναντι σε Λατίνους, σε Οθωμανούς, σε Ιταλούς και Γερμανούς. Όχι πάντα με ισχύ, αλλά συχνά με εσωτερική άρνηση παράδοσης. Και εδώ ακουμπάμε ένα πολύ επώδυνο ερώτημα για μας. Γιατί εμείς που γεννήσαμε τόσο βαθιές έννοιες, μέτρο, λόγο, αρετή, πόλη, παιδεία, τραγωδία, φιλοσοφία, γιατί εμείς συχνά δυσκολευόμαστε να σταθούμε με τέτοια αυτοπεποίθηση απέναντι στον κόσμο? Γιατί συχνά ταλαντευόμαστε ανάμεσα στα δύο άκρα, ή στην αυτάρισκη νοσταλγία ή στην εθνική μειονεξία? Λέμε, εμείς δώσαμε τα φώτα στην ανθρωπότητα και μένουμε εκεί. Ή λέμε, εδώ δεν αλλάζει τίποτα, δεν μπορούμε. Και τα δύο είναι μορφές ακινησίας. Το ένα κοιτάζει πίσω και το άλλο κοιτάει μπροστά. Το άλλο, αλλά ένας λαός δεν ζει ούτε με αυταρέσκεια, ούτε με αυτολύπηση. Ζει με αφήγημα. Πιστεύω βαθιά ότι οι λαοί, πριν γίνουν οικονομίες, πριν γίνουν κράτη, πριν γίνουν θεσμοί, γίνονται ιστορίες. Γίνονται αφηγήματα. Ο άνθρωπος δεν κινείται μόνο από συμφέρον. Κινείται από νόημα. Και ένα παιδί, πολύ πριν μάθει τι είναι το ΑΕΠ, μαθαίνει τι σημαίνει ποιος είμαι. Ποιος είναι ο λαός μου,
Τι περιμένουμε από τον εαυτό μας, τι θεωρούμε τιμή, τι θεωρούμε ντροπή, τι θεωρούμε καθήκον. Αυτό είναι το πραγματικό σχολείο ενός έθνους. Και οι Ιάπωνες με τον τρόπο τους έχουν χτίσει ένα συλλογικό μήνυμα. Ότι η αξία σου δεν εξαρτάται από το θόρυβο. Ότι η αξιοπρέπεια δεν χρειάζεται επίδειξη. Ότι η πειθαρχία είναι μορφή σεβασμού. Ότι ο κοινός χώρος είναι προέκταση του εαυτού σου. Ότι η λεπτομέρεια έχει ηθική σημασία. Και ότι η εργασία μπορεί να είναι τιμή. Και βέβαια, η συνέχεια μετράει. Ένα παιδί από την Ιαπωνία δεν θα πετούσε ποτέ σκουπίδι στο λεωφορείο ή εδώ στο χώρο που είμαστε, γιατί δεν θα τον ενδιαφέρει να θα κρατούσε το χώρο καθαρό. Απλά θα ένιωσε σαν να πετούσε το σκουπίδι στον εαυτό του. Και είναι η συνήθεια που είχαμε παλιά κι εμείς και την έχουμε ξεχάσει. Δεν λέω ότι η Ιαπωνία είναι ιδανική. Κανένας λαός δεν είναι ιδανικός. Και όποιος μιλά σοβαρά για πολιτισμούς, δεν μιλά με τουριστικά στερεότυπα. Η Ιαπωνία έχει και αντιφάσεις. Έχει πιέσεις, μοναξιά, έχει σκιές. Αλλά αυτό δεν ακυρώνει μία μεγάλη αλήθεια. Ότι έχει διατηρήσει ένα ισχυρό εσωτερικό κέντρο. Και αυτό το κέντρο επιτρέπει σε ένα λαό να αντέχει, να προσαρμόζεται, να μεταμορφώνεται, χωρίς να διαλύεται. Οι μεγάλοι πολιτισμοί δεν χτίστηκαν από ιδιοφυΐες, χτίστηκαν από πρότυπα χαρακτήρα. Πριν από την τεχνική υπάρχει στάση ζωής. Πριν από το έργο υπάρχει ο εσωτερικός άνθρωπος. Πριν από το επίτευγμα υπάρχει η μορφή της ψυχής. Ας το πούμε πιο απλά. Η Ακρόπολη δεν χτίστηκε μόνο με μάρμαρο. Χτίστηκε με πειθαρχία, με σχέδιο, με τεχνική γνώση, με ιεράρχηση, με αισθητικό κτίριο, με πολιτική βούληση, με συλλογική αυτοσυνείδηση. Το Βυζάντιο χτιζόταν κατεξοχήν με βάση τι θα μείνει στην επόμενη γενιά. Έχω δίκιο, κυρία Χρονοπούλου. Τα συγγράμματα άρχισαν και ήξεραν ότι θα τα τελείωναν οι επόμενοι. Έτσι κάνανε οι Βυζαντινοί. Άρχιζε ο ένας, αλλά ήξερε δεν θα τελειώσει. Είναι για τους μετά να το τελειώσουν. Το Βυζάντιο δεν ήταν μόνο αυτοκρατορία, ήταν σχολείο συνέχειας. Ήταν η απόδειξη ότι ένας λαός μπορεί να κρατήσει γλώσσα, πίστη, διοίκηση, τέχνη, μνήμη, παιδεία και γεωπολιτική συνείδηση μέσα από διαρκείς πιέσεις. Και όπως η Ιαπωνία αφομοίωσε ξένες επιρροές χωρίς να χάσει τον πυρήνα της, έτσι και το Βυζάντιο πήρε το ρωμαϊκό κράτος, το χριστιανικό πνεύμα, την ελληνική γλώσσα, την ανατολική εμπειρία και τα έκανε κάτι εντελώς δικό του. Και αυτό είναι μια υψηλής μορφής πολιτισμού. Να μην ζεις από καθαρότητα, αλλά από σύνθεση χωρίς απώλεια ταυτότητας. Όλα τα έργα χτίστηκαν από ανθρώπους που δεν εργάζονται για το σήμερα. Εργάζονται για κάτι που θα ξεπερνούσε τη ζωή τους. Αυτό είναι πολιτισμός. Όχι απλά να επιβιώνεις, αλλά να χτίζεις κάτι που θα κάνει τους αγέννητους να σε ευγνωμονούν. Αν θέλαμε να περιγράψουμε με μία φράση τι λείπει συχνά σήμερα, θα ήταν αυτή. Έχουμε χάσει τη σχέση με τις επόμενες γενιές. Σκεφτόμαστε πολύ συχνά βραχυπρόθεσμα. Προσωπικά, συναισθηματικά, αμυντικά. Και όταν ένας λαός πάβει να σκέφτεται τους επόμενους και αρχίζει να μικραίνει, όχι αριθμητικά, αλλά υπαρξιακά. Η πραγματική παρακμή δεν αρχίζει όταν φτωχαίνεις οικονομικά, αρχίζει όταν πάβεις να παράγεις συνέχεια. Όταν λες συνειδητά ή ασυνείδητα, ας τη βλάλω εγώ και βλέπουμε για τους άλλους. Έλα μωρέ αδερφέ, τι με νοιάζει εμένα. Αλλά αυτή η καθημερινότητα γίνεται ένας μικρός κύκλος επιβίωσης. Ενώ στην Ιαπωνία,
τουλάχιστον στο βαθμό που την αισθάνεται κανείς ως πολιτισμικό φαινόμενο, σου δίνει την αίσθηση ότι ακόμα και η πιο μικρή πράξη μπορεί να είναι κομμάτι μιας μεγαλύτερης αλυσίδας. Αυτό είναι κάτι που οι Έλληνες το είχαμε βαθιά. Και δεν το χάσαμε επειδή είμαστε κατώτεροι. Δεν το χάσαμε επειδή ο Έλληνας δεν αλλάζει. Αυτές είναι βολικές φράσεις. Το χάσαμε γιατί επί δεκαετίες διαβρώθηκε το αφήγημά μας. Πολλές φορές έχουμε μάθει να επαναλαμβάνουμε για τον εαυτό μας τα πιο άδικα και τοξικά αφηγήματα. Εμείς οι Έλληνες δεν μπορούμε, είμαστε λαός της τελευταίας στιγμής. Είμαστε ασυντόνιστοι, είμαστε τεμπέληδες, δεν αλλάζει τίποτα. Οκ. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω. Ας υποθέσουμε ότι υπάρχει αυτό το αφήγημα. Κάποιος εκεί έξω το καλλιεργεί. Ποιος όμως το θρέφει καθημερινά με τις πράξεις του? Ποιος το πιστεύει? Όταν ένα παιδί μάθει να πιστεύει ότι είναι άσχημο, θα συνεχίσει να το πιστεύει. Δεν σημαίνει ότι ισχύει. Και σίγουρα δεν σημαίνει ότι οφείλει να το πιστεύει για πάντα. Το δικό μου προσωπικό αφήγημα με τους σαμουράι με ενίσχυε, γιατί το άλλο το αφήγημα έλεγε ότι είμαι άσχημη, ότι δεν είμαι ιδιαίτερα έξυπνη, εφόσον μάθαινα με δυσκολία απ' έξω τα μαθήματα, ούτε και την ομιλία δεν μπόρεσα να μάθω απ' έξω. Δεν μπορώ. Ότι ήμουν χοντρή γιατί είχα τεράστιες πλάτες. Και βέβαια άρχισα να καταλάβω από πού προερχόταν το αφήγημα και πόσο μάλλον να το απορρίψω. Το έκανα όμως όταν κατάλαβα ότι αυτή η ιστορία δεν ήταν δική μου. Είχα όμως την πλήρη ευθύνη της. Είχα πια μεγαλώσει και είχα οριμάσει. Και σταμάτησα να βλέπω το αφήγημα των άλλων ως την αλήθεια. Μου ήταν όμως πολύ εύκολο να απορρίψω εξ αρχής το εθνικό αφήγημα. Γιατί έβλεπα παντού ανθρώπους να εργάζονται σκληρά, να μεγαλουργούν στο εξωτερικό, να μονιάζουν στις γιορτές, να κάνουν συνεργίες. Και όχι, δεν είμαστε τεμπέληδες. Οι Έλληνες κατασόμαστε στην πρώτη φάση εργατικότητας μεταξύ των χωρών της Ευρώπης όσον αφορά τις πραγματικές ώρες εβδομαδιαίας εργασίας, σύμφωνα με τα πιο πρόσφατα στοιχεία της Eurostat. Και μου λέει η Δόκτωρ Χρονοπούλου, γιατί πλέον η καθηγήτριά μου έχει ανέβει και είναι δόκτωρ στο Πανεπιστήμιο, μου λέει, και μπορείτε να το ψάξετε. Αν δεν μπορούσαμε να εργαστούμε συνολικά μαζί, δεν θα υπήρχαν τόσες επικερδείς επιχειρήσεις, δεν θα υπήρχε ναυτιλία στη χώρα και βέβαια δεν θα είχαν γίνει οι καλύτεροι Ολυμπιακοί σύγχρονοι. Σας το λέω, ήμουν εκεί, είχαμε τους καλύτερους σύγχρονους Ολυμπιακούς αγώνες. Και αυτό οφείλεται ξεκάθαρα στην ομάδα των Ελλήνων που συνεννοηθήκαμε άψογα από την αρχή μέχρι το τέλος. Ναι, υπήρχαν διαφωνίες, αλλά τα καταφέραμε. Ακριβώς όπως οι Ιάπωνες. Αν θέλουμε να γίνει η Ελλάδα αυτό που πραγματικά της αξίζει, δεν αρκεί να περιμένουμε την πολιτική. Η πολιτική είναι σημαντική. Οι θεσμοί είναι κρίσιμοι. Οι μεταρρυθμίσεις είναι απαραίτητες. Αλλά δεν υπάρχει καμία μεταρρύθμιση που να μπορεί να σώσει έναν λαό αν ο ίδιος ο λαός δεν ανακτήσει το εσωτερικό του μέτρο. Η Ιαπωνία με όλες τις αντιφάσεις της δείχνει ακριβώς αυτό. Ότι η αντοχή ενός έθνους εξαρτάται λιγότερο από τα πρόσωπα της εξουσίας και περισσότερο από το βαθμό στον οποίο ο απλός άνθρωπος έχει συμφωνήσει σιωπηλά με έναν κώδικα. Δεν είναι οι Ιάπωνες βιολογικά διαφορετικοί. Δεν είναι ότι οι Έλληνες είναι καταδικασμένοι. Δεν είναι ότι εκείνοι γεννήθηκαν πειθαρχημένοι και εμείς όχι. Η μεγάλη διαφορά είναι το αφήγημα που κουβαλάει ο καθένας για τον εαυτό του. Οι Ιάπωνες, ακόμα και όταν αμφισβητούν τους πολιτικούς τους, ακόμα και όταν περνούν κρίσεις, περνούν σεισμούς, όταν πιέζονται, διατηρούν σε έναν εντυπωσιακό βαθμό μια βαθιά πίστη ότι εκπροσωπούν κάτι που αξίζει να διασωθεί. Μια πίστη ότι συνεχίζουν, ότι ο αυτός τους δεν είναι ευθυνός,
ότι η καθημερινότητα είναι και προσωπική ευθύνη, γιατί η προσωπική ευθύνη είναι συλλογική ευθύνη. Και αυτή η σιωπηλή συμφωνία είναι ίσως το πιο σπουδαίο στοιχείο. Η αναγέννηση ενός έθνους αρχίζει τη στιγμή που ο άνθρωπος ξαναπιστεύει ότι η στάση του έχει σημασία. Ότι το προσωπικό του παράδειγμα έχει σημασία. Αν με ρωτούσε κανείς ποιο είναι το μεγάλο μάθημα που μπορούμε να πάρουμε από την Ιαπωνία, δεν θα έλεγα ούτε η τεχνολογία, ούτε τα τρένα, ούτε η τάξη, ούτε η αποδοτικότητα. Θα έλεγα κάτι πιο βαθύ. Ένας λαός μπορεί να γίνει σύγχρονος χωρίς να αυτοκυρώσει τις ρίζες του. Μπορεί να είναι ένας ανοιχτός χώρος και να είναι ένας όμορφος χώρος. Είναι σαν ένα δέντρο που ναι, μεν έχει ρίζες και δεν είναι ξεκομμένος από αυτό που είναι. Είναι μέρος του δέντρου. Ακόμα και αν είναι κρυμμένες οι ρίζες. Είναι εκεί. Η δυνατότητα δεν... Με κοιτάτε, κυρία Χρονοπούλου. Η δυνατότητα δεν κόβεται στην αρχαία Ελλάδα και στο Βυζάντιο. Έχει συνέχεια και έχει τωρινή μορφή. Μου λείπει η τελευταία σελίδα, αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει, γιατί ξέρω ακριβώς τι θα σας πω. Έχουμε λοιπόν στα χέρια μας κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Την ιστορία μας. Και όταν λέω ιστορία, δεν μιλάω για την ιστορία την ελληνική, μιλάω για την ιστορία που λέει ο καθένας μέσα μας. Το προσωπικό μας αφήγημα. Οι Ιάπωνες θυμούνται. Το ερώτημα λοιπόν που θέλω να θέσω και έτσι να κλείσω είναι τελικά εμείς πότε θα θυμηθούμε ποιοι είμαστε? Ευχαριστώ πολύ. Ερωτήσεις? Ερωτήσεις? Καμία ερώτηση? Τα είπαμε όλα. Οκ. Τίποτα? Καμία ερώτηση? Γιατί όχι, δεν τα έχω πει όλα. Ήταν άλλες 7 σελίδες. Μετά συνειδητοποίησα ότι δεν έχω 1 ώρα, έχω 20 λεπτά. Όχι, τίποτα. Εγώ όμως θα τα πάρω τα 5 λεπτά. Θα συνεχίσω να σας μιλήσω, άμα με αφήσετε. Δεν θέλετε τίποτα? Τι θέλετε? Έλα. Δεν γίνεται. Θα σας πω όμως κάτι πολύ σημαντικό. Προηγουμένως είδαμε ότι η τελευταία καρέκλα είχε ένα σκουπίδι και έναν ρηγμένο καφέ. Βρισκόμαστε στο Ιαπωνικό φεστιβάλ. Και λες, μα έχουν δει πώς είναι οι Ιάπωνες, εμείς γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε? Γιατί το εσωτερικό αφήγημα είναι διαφορετικό. Δεν μπορούμε να ελέγξουμε ολονών το εσωτερικό αφήγημα. Μπορούμε όμως να ελέγξουμε το προσωπικό το δικό μας. Εγώ και ας έβλεπα το σκουπίδι και στο λεωφορείο, και μάλιστα τις προάλλες θα σας πω κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Τις προάλλες βλέπω ένα σκουπίδι κάτω από το λεωφορείο, από μια θέση. Και λέω στον οδηγό, συγγνώμη, μπορώ να μαζέψω το σκουπίδι? Και ο άνθρωπος λέει, ξέρετε, δεν έχουμε συνεργείο. Λέω, καθόλου, είναι όλα μια χαρά. Παίρνω το σκουπίδι και αρχίζει και λέει, αχ, μας αφήνουν τα σκουπίδια, τι θα κάνουμε? Λέω, προσέξτε. Δεν έχουν καταλάβει ότι ουσιαστικά το σκουπίδι δεν το πετάνε στο λεωφορείο, το πετάνε στον εαυτό τους. Δεν τους το έχει πει κανείς. Τώρα λοιπόν που έχετε ακούσει αυτή την ομιλία, γιατί η ομιλία δεν έγινε να σας πω ότι είμαι ένας αόρατος σαμουράι, σίγουρα. Η ομιλία αυτή έγινε για να καταλάβετε και ίσως να διαδώσετε ότι ό,τι και αν κάνουμε είναι Ελλάδα. Ευχαριστώ.